Αλλά δυστυχώς πρέπει να πάω, ή ευτυχώς πρέπει να πάω σε κάποια γένεια εκπροσωπώντας το Δήμο, οπότε θα ήθελα να προταχθώ. Ξεκινώντας, θα ήθελα να απαντήσω... Κωνσταντίνε, με συγχωρείς, επειδή υπάρχει μια αμηχανία σε όλη την ιστορία. Μιλάς ως εκπρόσωπος, μέλος μάλλον του Διοικητικού Συμβουλίου του Μετρό ή ως Δημοτικός Σύμβουλος? Καμία αμηχανία, τουλάχιστον από τη δικιά μου την πλευρά, κύριε Δήμαρχε. Μιλάω ως Δημοτικός Σύμβουλος. Έχοντας όμως και τη γνώση και την εμπειρία από το έργο, όπως νομίζω λίγοι το έχουν. Βλέπετε ότι σπανίως εκφράζουμε για αυτό το θέμα. Έχω πει παλιότερα ότι στα μεγάλα έργα κανείς λιγότερο μιλά και περισσότερο σχεδιάζει και πράττει και κατασκευάζει. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Αλλά δυστυχώς αυτό το έργο φαίνεται κουβαλάει πολλές κατάρες που βασικά οφείλονται στον κακό σχεδιασμό του, όπως είπε και ο συνάδελφος προηγουμένως, ο Θανάης ο Παπάς. Αλλά σε κάθε περίπτωση βέβαια δεν ενοχοποιούμε έχοντας μια διπλή ιδιότητα. Θεωρώ ότι πολλοί έχουν σε αυτή την αίθουσα διπλές ιδιότητες. Καμιά φορά αυτό λειτουργεί συνθετικά, πολλαπλασιαστικά και όχι αφαιρετικά. Θα ήθελα να ξεκινήσω την τοποθέτησή μου απαντώντας στον κύριο Μηταφίδη κατά πόσο έχουμε διαφορετική άποψη στην παράταξή μας στο θέμα του Μετρό. Δεν έχουμε διαφορετική παράταξη. Δεν μην απαντάς. Όχι. Με βοηθάει. Παρακαλώ, Πρόεδρε. Αυτό που θες να πεις εσύ, να μην απαντάμε στους άλλους. Δεν έχουμε δικαίωμα να απαντάμε. Δικαίωμα έχει να απαντήσει ο Δήμαρχος μόνο. Εμείς δεν απαντάμε στους άλλους και λέμε προσωπικά αυτό ή εκείνο. Ευχαριστώ για την υπόδειξη, κύριε Πρόεδρε. Όχι, είναι αυτό που πρέπει να σου πω. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι όλοι οι Θεσσαλονικείς πρέπει να θέλουμε το Μετρό. Κάτι το οποίο νομίζω πολλές φορές τίθεται ένα αμφιβόλο. Το Μετρό γνώρισε έτσι διάφορες ταλαιπωρίες από καθυστερήσεις, όπου κάθε φορά λεγόταν ότι εντάξει και τι πειράζει. Το Παπάφιο καθυστέρησε το Μετρό. Η απολωτρίωση στο σταθμό Βούλγαρη καθυστερεί καθώς ζητήθηκε για πρώτη φορά πραγματογνωμοσύνη. Έχουμε αυτό το θέμα τώρα με τη Βενιζέλο, που και εκεί καθυστερεί. Όλες αυτές τις μικρές καθυστερήσεις, αν τις προσθέσουμε, δημιουργεί ένα συνολικό βάρος και μια συνολική καθυστέρηση στο έργο του Μετρό, η οποία είναι σημαντική. Είχα πει παλιότερα ότι κάθε μέρα που η Θεσσαλονίκη ζει χωρίς Μετρό, επιβαρύνει με 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι το κόστος από τη μη λειτουργία του Μετρό στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Υπόθηκε προηγουμένως ότι εργάζονται 780 εργαζόμενοι στο Μετρό σήμερα. Είναι αλήθεια, αλλά σε πλήρη εξέλιξη το Μετρό στη Θεσσαλονίκη θα απασχολεί 2.000 εργαζόμενους. Αυτή τη στιγμή οι λογαριασμοί, οι πιστοποιήσεις που γίνονται από την κατασκευάστρια εταιρεία είναι της τάξης των 3 εκατομμυρίων ευρώ το μήνα. Ξέρετε σε πλήρη εξέλιξη πώς θα ήταν αυτοί οι λογαριασμοί? 20 εκατομμύρια ευρώ. Όλα αυτά πρέπει να τα έχουμε κάθε φορά όλοι στο μυαλό μας, θέλοντας να έχοντας μια γενικότερη εικόνα και στο προς τα που πρέπει να βαδίζουμε. Προφανώς δεν κάνουμε εδώ δίκη προθέσεων, αν είμαστε εμείς οι καλοί, αν είναι οι ιδιοκτήτες καλοί, αν είναι το Υπουργείο Δικαιοσύνης, αν είναι το Υπουργείο Πολιτισμού. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι όλοι έχουν καλές προθέσεις. Βέβαια, βλέπω ότι τελευταία έχουμε μια ιδιαίτερη καλή επίδοση όλοι μας σε δικαστικές διαδικασίες. Μιλάμε σε δικαστικές διαδικασίες για τα εργασιακά, για τα ποινικά και τώρα έχουμε και τα τεχνικά και τα αρχαιολογικά. Τέλος πάντων, όλα αυτά ελπίζω να είναι προς την καλή κατεύθυνση. Απλώς εγώ θα ήθελα να ενημερώσω το Σώμα ότι επειδή ακούγονται και αρκετά τα οποία ίσως δεν έχουν και ουσιαστική βάση, οι 4 προτάσεις οι οποίες κατατέθηκαν και από τις οποίες φαίνεται να προκρίνεται η μία, ήταν μετά από συνεργασία του Τεχνικού Επιμελητηρίου, του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και του Δήμου Θεσσαλονίκης. Φαίνεται να προκρίνεται η μία. Δεν θα είναι το Τεχνικό Επιμελητήριο ή το Αριστοτέλειο αυτό που θα οριμάσει αυτές τις μελέτες. Η μελέτη αυτή η οποία προκρίθηκε και η οποία φαίνεται να είναι αποδεκτή από όλους και σε κάθε περίπτωση βέβαια δεν προβλέπει την παραμονή των αρχαίων εκεί κατά τη κατασκευή του σταθμού. Κάθε μία από αυτές τις μελέτες προβλέπουν ότι θα αποσπαστούν, θα μεταφερθούν και θα επανατοποθετηθούν τα αρχαία στη θέση τους. Οριμάζει και προετοιμάζεται αυτή τη στιγμή από την Αττικό Μετρό, η οποία έχει ακριβώς αυτό το προσωπικό και αυτή την τεχνογνωσία για να το οριμάσει. Έχει φτάσει σε ένα σημείο που νομίζω με βάση τη μελέτη πάνω από το 80% των αρχαίων θα παραμένουν εκεί. Ένα ποσοστό γύρω στο 83-82% των αρχαίων. Όπως επίσης έχει γίνει και μια προεκτίμηση του κόστους. Και επίσης, κάτι επίσης πολύ σημαντικό σε όλα αυτά που συζητιούνται μέσα σε αυτή την αίθουσα, ότι και για όλη αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να εξασφαλισμένη χρηματοδότηση. Οπότε μπόρεσε και να καταλήξει η Αττικό Μετρό στην δέσμευση της επιλέξιμης δαπάνης, οπότε αυτή η διαδικασία θα χρηματοδοτηθεί από το έργο και από τη χρηματοδότηση που έχει
το Αττικό Μετρό για αυτές τις διαδικασίες. Από τη στιγμή που αυτή τη στιγμή υπάρχει μια, θα έλεγα, κρίση εμπιστοσύνης μεταξύ του Δήμου μας και του Υπουργείου Πολιτισμού για αυτή την ένδικη διαδικασία και για το πώς μπορεί να μεταφερθεί αυτή η πρόταση στο ΚΑΣ, εγώ θα πρότεινα, όπως πολύ ωραία συζητάμε με το Επιμελητήριο, όπως συζητάμε με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, που συζητάμε την Αττικό Μετρό, να υπάρξει μια συνάντηση των νομικών μας με τους νομικούς του Υπουργείου Πολιτισμού, να δούμε κατά πόσο θα μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτή την διαφορετική θέση για το πότε εισάγεται ένα θέμα στο ΚΑΣ, αν χρειάζεται δηλαδή η απόσυρση της προσφυγής ή η τελεσιδίκηση αυτής της διαδικασίας ή όχι. Αν αυτό είναι αυτή τη στιγμή το πρόβλημα, νομίζω ότι πολύ εύκολα μπορεί να λυθεί μεταξύ έγκριτων νομικών, που νομίζω ότι έχει και το Υπουργείο Πολιτισμού και ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Άρα θα ήθελα, τελειώνοντας, να ξεκαθαριστεί ότι αυτή τη στιγμή η μελέτη αυτή που αφορά το 80 συν διατήρησης οριμάζει, αυτή υποβάλλεται προς το ΚΑΣ, προς γνώση του, και από εκεί και μετά, μόλις δοθεί το πράσινο φως, νομίζω ότι πολύ γρήγορα μπορούμε να προχωρήσουμε στη διαδικασία απόσπασης, κατασκευής του σταθμού και επανατοποθέτησης των αρχαίων στη θέση που βρίσκονται με τη χαμηλότερη δυνατή όχληση και σε χρόνο αλλά και σε κόστος. Τόσο για το έργο όσο και για τη ζωή της πόλης. Ευχαριστώ πολύ.